Καθόντουσαν μόνο στο δικό τους το δωμάτιο ψάχνοντας έναν τρόπο να γλιτώσουν από την τόσο μεγάλη φασαρία, την τόσο μεγάλη οργή. Έτσι λοιπόν μια τέτοια μέρα, πριν από καμιά εβδομάδα θα ήτανε, η φίλη μας η Μαριάννα έφυγε από το σαλόνι, γιατί έβλεπε τη μητέρα της να βλέπει στην τηλεόραση όλους αυτούς που φωνάζαν όλοι μαζί και εκείνη να κλαίει, και πήγε στο δικό της το δωμάτιο και προσπαθούσε με τις ώρες να σκεφτεί τι να κάνω για να μην ξαναδώ τη μαμά μου να κλαίει έτσι και αυτούς να φωνάζουν τόσο πολύ. Εκεί λοιπόν που σκεφτόταν ξαφνικά την πήρε ο ύπνος. Και άρχισε να βλέπει ένα όνειρο παράξενο. Ένα όνειρο τόσο παράξενο που της άλλαξε όλη της τη ζωή. Είδε, λέει, πως ήταν παραμονή πρωτοχρονιάς και πως την πήρε ο ύπνος, είδε στον ύπνο της την πήρε ο ύπνος, αλλά αντί να έρθει, λέει, η επόμενη χρονιά, γύρισε πίσω η προηγούμενη. Οι πινέδες τους παπαγάλους σε ένα κλουβί κυνηγούν. Γύρισα, ταξίδεψα πολύ κι όλος ο κόσμος είναι για μένα μια λιπουπολή. Μου είπε μια φίλη μου, άκου να δεις τώρα τι έπαθα εγώ. Μου είπε μια φίλη πως άμα πιω πολύ καφέ, μπορεί να μείνω ξύπνια και να τον δω. Και είπα της μαμάς μου να μου δώσει καφέ να πιω. Όταν το άκουσα αυτό η μαμά μου, πήρε τον καφέ και τον έκλειψε μέσα στο ντουλάπι, έκλειψε και όλα τα φλιτζάνια, γιατί δεν με κάνει, λέει, να πίνουν τα παιδιά τέτοιο πράγμα. Και έτσι μου έμεινα με την επιθυμία και δεν μπόρεσα ποτέ μου στα τόσα χρόνια που είμαι να δω τον Άγιο Βασίλη. Αλλά μου έμεινε μια μεγάλη αγάπη. Λάτρεψα να πηγαίνω κόρτα με τους μεγάλους όταν πηγαίνουν για καφέ. Μου άρεσε να πηγαίνω στις πλατείες μαζί τους στα καφενεία και να τους ακούω τις κουβέντες τους που παραγγέλνουν καφέ και αρχίζουν και τσακώνουν το ένας με τον άλλον. Μην πίνεις πολύ καφέ, όχι εσύ μην πίνεις πολύ καφέ. Μην καπνίζεις, όχι εσύ μην καπνίζεις. Εγώ ξέρω τι κάνω, μην μου κολλάς εμένα μου λες τι να κάνω, δεν ξέρεις τι σου γίνεται. Να πάρεις τα φάρμακά σου και εσύ να πάρεις τα φάρμακά σου. Φλίτα και σπανάκι χορεύουνε σιρτάκι, χορεύουνε σιρτάκι στο χώρο το πιζελιό. Η πόρια η μεγάλη χορεύει με το τάλι πάνω στην πρασινάτα και πάνω στο κασό. Οι μεγάλοι έχουν προβλήματα. Όταν έχουν προβλήματα δεν ξέρουν ποτέ να κάνουν το σωστό. Αλλά δεν θέλουν να τους καταλαβαίνουν τα παιδιά. Λες και αν τους ακούσουμε εμείς τα παιδιά, νιώθουν εντελώς γυμνοί. Ενώ άμα τα λένε μεταξύ τους δεν πειράζει. Εμείς πάντα τους ακούμε. Πάντα τους ακούμε. Και πάντα έχουμε μέσα στην καρδιά μας κάποιες κουβέντες που έχουν ξεχάσει πως μας έχουν πει. Τελικά δεν έχει κανένα νόημα η φράση «Σταμάτα, μας ακούει το παιδί». Δεν θέλω με τίποτα να το πιστέψω. Ο Άγιος Βασίλης που προοριζόταν για την Ελλάδα φέτος δεν θα έρθει. Άντε να δούμε. Δεν θα έρθει, λέει, γιατί δεν θα τον αφήσει τον δρόμο του να έρθει γιατί δεν έχουμε πληρώσει τους φόρους. Λέτε ανεκτάρω χωρίς τα παιδιά και δεν γίνεται τώρα. Λοιπόν μη φοβάστε παιδιά, εάν συμβεί αυτό, εγώ θα κάνω επανάσταση. Έτσι, Ανάσταση! Ανάσταση! Επανάσταση! Αστροφωτεινό, ναυπηγωτεινό, με ρίγμα να φέρει από τον ουρανό. Τρέχουν τα παιδιά, η γειτονιά, της Χριστούγεννα και η πρωτοχρονιά. Γρήγορα τα λανάς προφήσαν παντού, κάθε σπίτι μια γωνιά του μικρού Χριστού. Γρήγορα τα λανάς μες στη γειτονιά. Χριστούγεννα, η πρωτοχρονιά. Άρη Τρεπούτης, Μέρη Έσπερ, Μάριο Παπαδημητρίου. Καλές γιορτές σε όλους. Και του χρόνου από μεγαλύτερα να είμαστε.